Προχωρούμε τώρα στη διαδικασία της ψηφοφορίας. Είναι Κύριε Πρόεδρε, είμαστε 3 άνθρωποι στην Επιτροπή. Έτσι θα γίνει η ψηφοφορία του κώδικα περί δικηγόρων? ένα-ένα τα άρθρα για να είμαστε τυπικά εντάξει. Εγκρίνεται το άρθρο 1, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται το άρθρο 2, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται το άρθρο 31 όπως τροποποιήθηκε από τον κύριο Υπουργό. Όχι. Ποιος λέει ναι στο 31? Εγκρίνεται το άρθρο Ποιος λέει ναι, 32. λέμε όχι στο 31. Ποιος λέει ναι? Εγκρίνεται το άρθρο 32 όπως... Ποιος λέει ναι, κύριε Πρόεδρε? Πώς λέτε κατά πλειοψηφία? Κατά πλειοψηφία. Μα δεν είναι ψηφοφορία αυτή που κάνετε. Εγκρίνεται το άρθρο 33. Δεν έχουμε ψηφίσει. Στο 33 λέμε όχι, στο 31 λέμε όχι και παρακαλούμε να πει όποιος λέει ναι, το ναι. Εγκρίνεται το άρθρο 34. Εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Και δεν είμαι τόσο δημοκρατικός σε αυτά τα πράγματα και σας το έχω αποδείξει. Εγκρίνεται το άρθρο 36. Είναι εικονική